μαλάκα. Μαλάκα με βρακάνει να καζόμαι έκανα. Μαλάκα μου τους θα φώσει καμία σάρτα. Παρακαλώ ρε Γιώργη. Μαλάκα Γιώργο, σου παρακαλώ για βόλτα. Έχει ένα καλύτερο. Κοίτα το μαλάκα μου. Κοίτα, κοίτα. Κόψε. Κάτσε να φυλαχτώ εγώ. Μαλάκα για βόλτα. Περιμένω. Κάτσε να φυλαχτώ. Ρε Γιώργο, μαλάκα για βόλτα φτιάξω και για αμυγεία. Πιστεύω. Επιβάλλεται. Κατά που για φύγει ζάτα. Και δάτε το άκουσε. Ρε μαλάκα φοβάμαι. Θα έχω ρε μαλάκα. Αυτό που πήρα ρε μαλάκα. Ασονίτης. Πού είσαι. Κάτσε να κάνει θέμα. Να κάνει με Νεκρά. Δούρος. Πού είναι μαλάκα. Με νεκρά. Καλύτερα, πιο σίγουρο. Τώρα να δεις. Με νεκρά. Κρατιές να φεκείς. Είναι τροβία για την μπροστά. Κοίτα στο δίπλα. Θα πατάει φρένο άλλος. Κοίτα. Ωρε Παναγία μου Χριστέ. Όχι ρε Γιώργη. Όχι ρε Γιώργη. Σε παρακαλώ ρε Γιώργη. Όχι ρε Γιώργη. Ωρε Παναγία μου. Ω, κοίτα, πέταλο. Έχει βάλει τα κρυσία. Στο άλλο που δεν πέταμε. Είναι υγεία να μην στροφέ. Όπο μαλάκα είναι ανάποδη κλίση, πρόσεχε. Ανάποδη και ανάποδη. Άισου καλό, μπαριέρες έχει. Πού? Το βάλτο. Όχι ρε. Μεταξύ των το μάζω δεν μιλάει.